Άλλο ένα βίντεο προτινόμενων δραστηριοτήτων από το Tookie The Bloom. Εμείς βρισκόμαστε στην Καλαμαριά και ήρθε η ώρα τώρα να σας πούμε τις δράσεις που μπορείτε να κάνετε σε όποιο μήκος και πλάτος της γης κι αν είστε. Λοιπόν, αυτό το έχουμε ξαναδείξει, αλλά είναι η ώρα να το πούμε λίγο πιο αναλυτικά. Ένα απλό χαλί, βλέπουμε όλοι. Όντως, είναι ένα κανονικό χαλί, το οποίο έχει αυτό το σχέδιο. Αντί λοιπόν απλά να περιοριστεί και να είναι ένα χαλί ενός δωματίου, θα μπορούσε να παίξει αυτούς τους δύο ρόλους και στο δωμάτιο το παιδί να έχει μόνιμα στημένο ένα παιχνίδι. Μα αυτό το παιχνίδι πρέπει σίγουρα να εμπλουτιστεί με αμαξάκια, πρέπει να εμπλουτιστεί με ζωάκια, τα οποία τοποθετούνται ανάλογα που ταιριάζουν. Και τι βλέπετε να λείπει? Εγώ βλέπω να λείπουν τα τρισδιάστατα σπιτάκια. Εδώ λοιπόν φτιάχνουν τα παιδιά το σπίτι που βλέπουν τρισδιάστατο, μέχρι να φτιάξουν όλοι τους την πόλη με τα τουβλάκια και να βάλουν όλα τα αυτοκίνητα και τα ζωάκια στις θέσεις τους και μετά να παίξουν ένα παιχνίδι μίμησης. Πιστέψτε με, μπορεί να κρατήσει το ενδιαφέρον των παιδιών για παραπάνω από μισή ώρα έως 40 λεπτά, να μείνουν και ήσυχα αλλά και να έχουν ασχοληθεί με κάτι ποιοτικό. Αυτό είναι μια απλή δραστηριότητα που κάνουμε πολύ συχνά. Δεν είναι από τις ξεχωριστές μας δραστηριότητες που θα κάνουμε μία φορά σήμερα και μπορεί να την ξανακάνουμε του χρόνου, ας πούμε, τέτοια εποχή. Είναι μια δραστηριότητα που συχνά τη βγάζουμε και παίζουν τα παιδιά λοιπόν. Για να δούμε τώρα μια ξεχωριστή μας δραστηριότητα. Είναι οι φωλιές για τα χελιδονάκια. Αυτά τα χελιδονάκια τα παιδιά θα τα βάψουν άσπρα και μαύρα. Στη συνέχεια θα τους φτιάξουμε φωλίτσες. Εγώ έχω φτιάξει μια δραστηριότητα για 3 παιδάκια, έτσι ώστε δεν διοικητευτούν 3 και τα υπόλοιπα να ασχοληθούν και με οτιδήποτε άλλο. Έχω πάρει το χορταράκι για κουνέλι. Αυτό είναι που το τρώει το κουνελάκι μας, αλλά δεν το τρώει αυτό το συγκεκριμένο, δεν της αρέσει πάρα πολύ, οπότε βρήκε τη θέση του εδώ. Είναι δηλαδή το πιο οικονομικό και είναι καθαρό από ζωή τα πάντα εννοείται. Γιατί αυτά που φτιάχνουν ζωοτροφές δεν έχει μέσα ούτε ζωήφια, ούτε ξυλάκια από τη φύση του κτλ. Γιατί πρόκειται για ζωάκια που δεν θέλουμε να έρθουν και σε επαφή με όλα τα μικρόβια, έτσι. Οπότε είναι ένα σχετικά ασφαλές υλικό, δεν είναι βρώμικο, δεν μαζεύτηκε απ' έξω. Τώρα, ας μιλήσουμε για τα παιδάκια μας και ας αφήσουμε τα ζωάκια μας. Λοιπόν, έχουμε εδώ, να σας δείξω αυτό που είναι το μέγεθος πιο σωστό για να το καταλάβουμε. Τι θα κάνουν τα παιδιά? Θα βάλουν γύρω-γύρω κόλλα. Θα κολλήσουν αυτό και μετά εδώ απ' έξω κόλλα και θα κολλήσουν το χορταράκι και θα φτιαχτεί μια υπέροχη φωλίτσα που μπορούν να την αφήσουν και στο μπαλκόνι και ποιος ξέρει, μπορεί κάποιο πουλάκι να τη χρησιμοποιήσει και να αποτελέσει το καλοκαιρινό του το σπιτάκι. Άλλες δραστηριότητες έχουμε? Βέβαια έχουμε. Αλλά ας αφήσουμε κάτι και για έκπληξη. Δηλαδή άμα έρθετε εδώ, με τι θα εκπλαγείτε άμα σας τα πούμε όλα από τώρα? Εδώ είναι οι άλλες μας δραστηριότητες και τα πλεγμένα μας μακαρονάκια. Πιστεύω ότι σας έδωσα κάποιες ιδέες για δραστηριότητες και παιχνίδι, αλλά σας περιμένουμε όλους για αυτά και άλλα πολλά, κάθε μέρα διαφορετικά, στο Tookie The Bloom, Παπαφλέσσα 36 στην Καλαμαριά, αλλά θα χαρώ πάρα πολύ να κάνετε αυτές τις δραστηριότητες και μόνοι σας, στο σπίτι σας. Γεια σας!